μια χαρά, νιώστε το καλά, μια καμιά ομάδα που ψάχνει την Ελλάδα. Ο Παναθηναϊκός, ο μεγάλος κυρανός, ο Παναθηναϊκός, ο μεγάλος κυρανός. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στην καθιερωμένη ετήσια συνάντησή μας. Πιστεύω ότι με τις τελευταίες ενέργειες της διοίκησης του Παναθηναϊκού η ομάδα μας, εκτός από τον ελληνικό χώρο, θα πρωτοστατήσει και στον ευρωπαϊκό χώρο. Με ιδιαίτερη τιμή υποδεχόμαστε τη μεγάλη δόξα του Παναθηναϊκού και του ελληνικού ποδοσφαίρου μας, τον κύριο Τάκη Λουκανίδη. Καλησπέρα σας. Πραγματικά είναι συγκινητική η στιγμή αυτή που βρίσκομαι εδώ και μάλιστα ιδιαίτερα με τη χαρά που μου δίνετε, γιατί και εγώ δεν πάω να είμαι Παναθηναϊκός. Ήμουνα αυτός ο ποδοσφαιριστής που πραγματικά με την αγάπη τη δική σας φτάνουμε στο σημείο τώρα πραγματικά να τα κρίζω. Είναι μεγάλη η στιγμή για μένα αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχηθώ, με συγχωρείτε. Βλέπω τα παιδάκια αυτά, τα οποία είναι σε ηλικία μικρή. Πιστέψτε μου, είναι συγκινητικό που βλέπω αυτή τη χαρά στα παιδάκια και εύχομαι και στους πατεράδες και στις μάνες να τα χαίρονται, να έχουν υγεία και αύριο μεθαύριο να έχουν μια καλή πορεία στη ζωή τους και στην κοινωνία και σαν ποδοσφαιριστές αλλά και σαν άνθρωποι. Σας ευχαριστώ όλους. Φίλοι του Παναθηναϊκού του Λιβαδίου, θέλω να χαιρετήσω την εκδήλωσή σας, την καθιερωμένη, και να σας πω ότι το χρόνο περισσότερη και πάντα επιτυχίες στον Παναθηναϊκό, στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Είστε αξιέπινοι για την εκδήλωση που κάνετε κάθε χρόνο, φέτος διπλά, γιατί έχετε την τύχη και την τιμή μάλλον έχουμε και σαν Δήμος την εκδήλωσή σας να τιμάμε την παρουσία ο μεγάλος ο Τάκης ο Λουκανίδης, ο πανέμαχος ο ποδοσφαιριστής, ο οποίος αν σήμερα ήταν στα νιάτα του όπως πήγε στον Παναθηναϊκό, όλοι οι προπονητές του κόσμου θα τον θέλουν στην ομάδα. Ήτανε παίκτης για όλες τις θέσεις. Και για να μην παρεξηγούμε, εγώ δεν είμαι κριτικός ποδοσφαίρου, έχω ακούσει πολλά για τον Λουκανίδη, τον έχω δει να αγωνίζεται, έχω προσωπική γνώμη, τον παρομοιάζω με τον Πλάτανό μας, γιατί μερικοί ρωτάνε πόσο χρονών είναι ο Λουκανίδης, όσα είναι και ο Πλάτανος και θα είναι και άλλα τόσα χρόνια. Μετά από 10 χρόνια θα είναι στη συγκέντρωσή μας. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να του δώσω την πλακέτα με το σύμβολο του Δήμου για την απόψινή του παρουσία στην εκδήλωση. Η ευχή είναι μετά από 10 χρόνια η συνάντηση να είναι πάλι με τον Τάκη Λουκανίδη. Φέρω μία μπάλα που βρέθηκε από τον Άγιαξ στα χέρια μου για να ξεκινήσει η ποδοσφαιρική σας ομάδα, με αυτή την ομάδα, και εύχομαι σε λίγα χρόνια να είσαστε αντιμέτωποι με τον Άγιαξ.
Το αίμα είναι πράσινο και μόνο στο τελικό θα αλλάξει. Δεν παρακολουθώ. Και το δωμάτιο. Δεν το δωμάτιο. Πρόλαβε, πήρε. Δεν πήρε τίποτα. Δεν πήρε.